Καλό μήνα. Το χέρι που βλέπετε είναι του Αλέξανδρου. Ρε κερατά, μην κοιτάς και εσύ συνέχεια την κάμερα. Hello. Λούλη. Φιλέ, εδώ. Νέος. Ενιο. Μην κοιτά, ρε. Αλέξανδρε, εσύ τι έχεις να πεις? Για χαμογέλα λίγο. Τι ωραία το παιδί. Χαμογέλα λίγο. Για μίλα λίγο στο μπέμπι. Έλα μίλα λίγο στο μπέμπι. Μίλα λίγο. Δώσ' και ένα φυλάκι.